Aqua Jogging, η τέλεια εναλλακτική για το τρέξιμο σε πολύ ζεστό καιρό. Όταν ο καιρός είναι πολύ ζεστός λοιπόν, το τρέξιμο σε εξωτερικούς χώρους είναι πολύ δύσκολο. Αν θέλετε να παραμείνετε σε φόρμα αυτό το καλοκαίρι, χωρίς να κινδυνεύετε από τον καύσωνα, δοκιμάστε το Aqua Jogging, δηλαδή jogging σε νερό, μια χαμηλής έντασης άσκηση που πραγματοποιείται σε πισίνες ή στη θάλασσα. Το jogging σε νερό επιλέγεται κυρίως από τραυματισμένους δρομείς, διότι μοιάζει από τη μία κατά πολύ με το τρέξιμο συγξηρά και από την άλλη απαλλάσσει το σώμα από την υποχρέωση να κουβαλά το βάρος του. Όταν οι δρομείς λόγω τραυματισμού αδυνατούν να κάνουν αερόβια άσκηση συγξηρά, μπορούν να κρατηθούν σε φόρμα για αρκετές εβδομάδες επιλέγοντας τον συγκεκριμένο τύπο άσκησης. Πέρα όμως από τους τραυματισμένους δρομείς, το jogging στο νερό μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως άσκηση εν μέσω καλοκαιριού σχεδόν από τον οποιονδήποτε, παρέχοντας εισάξια ωφέλη με την κανονική αερόβια άσκηση. Σύμφωνα με μια ανασκόπηση που δημοσιεύθηκε το 2022, το τζόκινγκ στο νερό μπορεί να βελτιώσει την καρδιοαναπνευστική ικανότητα των ανθρώπων με τρόπο παρόμοιο με το τρέξιμο σε ξηρά. Αν λοιπόν έχετε βαρεθεί να τρέχετε στον διάδρομο του σπιτιού σας ή δεν μπορείτε να κάνετε τζόκινγκ σε εξωτερικούς χώρους λόγω ζέστης, δοκιμάστε αυτή την δροσιστική και ταυτόχρονα αποτελεσματική άσκηση. Σύμφωνα με τους ειδικούς, ο καθένας μπορεί να ακολουθήσει αυτόν τον τύπο άσκησης αρκεί να γνωρίζει τη σωστή τεχνική της και να έχει στη διάθεσή του τον σωστό και κατάλληλο εξοπλισμό. Για να δούμε τι χρειάζεται ένας άνθρωπος για να κάνει aqua jogging. Για το jogging στο νερό, το πρώτο και βασικότερο πράγμα που χρειάζεται να έχει ένας άνθρωπος στην διάθεσή του είναι μια αρκετά βαθιά πισίνα, στην οποία δεν θα αγγίζουν τα πόδια του στον πάτο. Σύμφωνα με τον John Merker, καθηγητή κινησιολογίας και επιστημών διατροφής στο Πανεπιστήμιο της Νεβάδας, στο Las Vegas, οι αρχάριοι ενδέχεται να χρειαστούν την βοήθεια μιας συσκευής επίπλευσης, όπως το Aqua Jogger ή μια ζώνη κολύμβησης, για να μπορούν να επιπλέουν στην επιφάνεια του νερού με περισσότερη ευχέρεια. Ωστόσο, αυτό εξαρτάται από την ικανότητα κολύμβησης του κάθε ατόμου και ως εκ τούτου δεν θεωρούνται απαραίτητα αξεσουάρ για όλους. Επιπρόσθετα, πριν ένα άτομο ξεκινήσει την προσπάθειά του, καλό είναι να παρακολουθήσει κάποια σχετικά βιντεάκια που διατίθενται δωρεάν στο διαδίκτυο για να κατανοήσει καλύτερα την τεχνική και τη φιλοσοφία της άσκησης. Το μυστικό της άσκησης είναι το όρθιο σώμα και οι αργές κινήσεις. Οι γρήγορες κινήσεις στο νερό, το οποίο ασκεί αντίσταση στο σώμα, καθιστά αυτόματα την άσκηση λανθασμένη. Επίσης, το σώμα δεν πρέπει να γέρνει προς τα εμπρός, ούτε να χρησιμοποιούνται τα χέρια για τη μετακίνησή του στο νερό. Τα δύο βασικά στυλ του aqua jogging είναι τα ψηλά γόνατα και το cross country. Ψηλά γόνατα. Μετακίνηση ποδιών πάνω-κάτω με κίνηση παρόμοια με την άσκηση των ψηλών γονάτων που πραγματοποιείται στη στεριά. Και cross country, μεγάλα βήματα με απλωμένο το ένα πόδι προς τα εμπρός κάθε φορά. Κατά τη διάρκεια του aqua jogging, οι άνθρωποι μπορούν να παραμένουν στη θέση τους ή να μετακινούνται προς τα εμπρός μέσα στο νερό. Αλλά στα άτομα που αυτή η στασιμότητα στην πισίνα φαντάζει βαρετή, διότι έχουν συνηθίσει να τρέχουν στη στεριά και να βλέπουν την φύση και διάφορα σκηνικά, προτείνεται η χρήση αδιάβροχων ακουστικών, τα οποία θα τους βοηθήσουν να περάσουν πιο ευχάριστα την ώρα τους. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.